Σας έτυχε ποτέ να είστε ξύπνοι στο κρεβάτι σας, αλλά να μην μπορείτε να κουνηθείτε καθόλου? Το σώμα σας παράλυτο, ένας τεράστιος φόβος σας κυριεύει και δεν μπορείτε να μιλήσετε για να καλέσετε βοήθεια. Στην άκρη του ματιού σας βλέπετε μια σκιά να πλανάται μέσα στο δωμάτιο. Η σκιά σας πλησιάζει και κάθεται στο στήθος σας και εσείς δυσκολεύεστε να αναπνεύσετε. Μπορεί να ακούγεται σενάριο ταινίας τρόμου, όμως 4 στους 10 ανθρώπους βίωσαν αυτή την εμπειρία. Η υπνική παράλυση είναι μια παράδοξη κατάσταση όπου το άτομο έχει αίσθηση το τι γίνεται στο περιβάλλον του, όμως βρίσκεται σε πλήρη ακινησία, χωρίς να μπορεί να μιλήσει ή να ανταποκριθεί στα ερεθίσματα γύρω του. Η εν λόγω κατάσταση συμβαίνει όταν ο εγκέφαλος και το σώμα δεν μεταβαίνουν αρμονικά και συγχρονισμένα από τη μία φάση ύπνου στην επόμενη, από τον ελαφρύ ύπνο στον βαθύτερο και ούτω καθεξής. Μια κατάσταση η οποία παρατηρείται συνήθως στα εφηβικά χρόνια, αλλά και σε πιο μεγάλες ηλικίες, τόσο σε άνδρες όσο και σε γυναίκες, ενώ η υπνική παράλυση μπορεί να έχει κληρονομικά χαρακτηριστικά. Συνήθως συμβαίνει την ώρα που σας παίρνει ο ύπνος ή τη στιγμή που ξυπνάτε. Στην πρώτη περίπτωση ονομάζεται υπναγωγική ή προυπνική παράλυση ύπνου και στη δεύτερη υπνοπομπική ή μεταϊπνική παράλυση ύπνου. Στην προυπνική παράλυση, καθώς σας παίρνει ο ύπνος, το σώμα χαλαρώνει και ο εγκέφαλος ξεκινά να μειώνει τις στροφές του. Ξεκινάτε να μην έχετε αίσθηση του τι γίνεται γύρω σας και έτσι δεν μπορείτε να αντιληφθείτε την αλλαγή. Αν όμως ο εγκέφαλος παραμείνει σε εγρήγορση ενώ το σώμα πέφτει σε καταστολή, τότε μπορείτε να αντιληφθείτε τα πάντα γύρω σας, χωρίς ωστόσο να μπορείτε να κινηθείτε. Στη μεταϊπνική παράλυση, το σώμα φεύγει από την κατάσταση REM, τη γρήγορη δηλαδή κίνηση των ματιών, στην κατάσταση NREM, τη μη ταχεία κίνηση των ματιών. Στην εν λόγω κατάσταση, το σώμα χαλαρώνει. Καθώς ολοκληρώνεται ο κύκλος NREM, το άτομο επανέρχεται στην κατάσταση REM, όπου τα μάτια κινούνται γρήγορα και βλέπετε όνειρα. Όμως, το σώμα παραμένει χαλαρό και η μυς μας είναι απενεργοποιημένη. Εάν κάτι πέσει στην αντίληψή σας σε αυτή τη φάση, τότε δεν μπορείτε να μιλήσετε ή να αντιδράσετε. Παράγοντες που μπορεί να επηρεάσουν είναι η κατάχρηση ουσιών, η έλλειψη ύπνου, η ναρκοληψία, οι νυκτερινές σκράμπες στα πόδια, ψυχικές παθήσεις όπως αυξημένο στρες ή διπολική διαταραχή, το να κοιμάται κάποιος ανάσκελα, η χρήση ορισμένων φαρμάκων, όπως επίσης και ένα ακανόνιστο πρόγραμμα ύπνου που αλλάζει συχνά. Η υπνική παράλυση μπορεί να διαρκέσει από μερικά δευτερόλεπτα μέχρι και μερικά λεπτά, όπου το άτομο πιθανόν να αισθανθεί πίεση στο στήθος ή μια αίσθηση πνιγμού, όπου δυσκολεύεται να αναπνεύσει. Σε κάποιες περιπτώσεις προκαλούνται παραισθήσεις και η αίσθηση πως δεν είσαι μόνος σου μέσα στο δωμάτιο. Διαμέσου των αιώνων, η υπνική παράλυση δικαιολογείται με την ύπαρξη μιας διαβολικής παρουσίας που περιγραφόταν είτε ως δαίμονες της νύκτας είτε ως εξωγήινες παρουσίες. Σχεδόν κάθε πολιτισμός και χώρα έχει παρόμοιες ιστορίες με πλάσματα που τρομοκρατούν ανθρώπους τη νύχτα. Από αρχαιοτά των χρόνων, οι άνθρωποι απέδιδαν την υπνική παράλυση σε σκοτεινά και σατανικά πλάσματα. Στην Κύπρο και την Ελλάδα πιστεύετε πως η υπνική παράλυση οφείλεται σε ένα πλάσμα που μοιάζει με φάντασμα, το οποίο ονομάζεται μόρα, βραχνάς ή βαριπνάς. Πιστευόταν πως προσπαθούσε να κλέψει τη μυγιά του θύματός του ή απλά καθόταν πάνω στο στήθος του για να του προκαλέσει ασφυξία. Περίπου το 40% των ανθρώπων βίωσαν ή θα βιώσουν αυτή την εμπειρία. 4 στους 10 θα ζήσουν τον τρόμο του να μην μπορείς να κουνηθείς ή να μιλήσεις, αλλά να μπορείς να αντιληφθείς το τι συμβαίνει γύρω σου. Ακόμη και εσύ μπορείς να δεις μια μαύρη σκιά να κάθεται πάνω σου και να σου παίρνει σιγά σιγά την ανάσα.